Το Μουσείο Μπενάκη Ελληνικού Πολιτισμού. Μπροστά από τον εθνικό μα κήπο, στο κέντρο τη πρωτεύουσα πόλη, με τη μνήμη και το μάθημα της επαρχία πατρίδα. Κάτω στη λεωφόρο κίνηση, απέναντι το κτίριο των Ευζώνων τη Προεδρική Φρουρά. Το λιοβασίλεμα ροδίζει θαμπά γαλάζια σύννεφα. Χρόνια ζωγράφιζα. Είχα το χάρισμα από παιδί, αλλά δεν το πολύ σκεφτόμουν. Στην εφηβεία τα παράτησα. Μετά τι σπουδέ δικαίου, το έπιασα ξανά. Προσήλωθηκα τότε στη μαθητεία του πραγματικού, να μάθω το πώς της ζωγραφικής παράστασης. Ύστερα αναρωτιόμουν το γιατί. Έψαχνα πάτη μέσα πειρασμού του αόρατου. Ένιωθα την καταγωγή, την ιστορία, να διεκδικούν νόημα στη ζωή μου και να υποδεικνύουν επίμονα το κοινό που μας συνέχει και μας ξεπερνάει. Εκεί πίστεψα πως αξιώνονται τα έργα μας και γίνονται τέχνη. Στο κοινό και το κύριο. Εμπιστεύτηκα τα προσωπικά μου βιώματα στην κοινή μας ιστορία και τα παρουσίαζα με παραβολές και αλληγορίες. 1993, η παραβολή τη ελιά για το άϊλο φω που αποδίδει αντέλλειο κόπος της καλλιέργειας. 1997, η προσφορά για το αχυροποίητο νόημα που προσδοκάει η χειροτεχνία μας. 2004, το αδιάβαστο δάσος, για τους αμίλητους της αντίστασης και του εμφυλίου. 2009 τα ονόματα πεσόντων για το έπος του όχι. 2013 τα στοιχειώδη για μια λιτή ευημερία. Και 2021 τη γιορτή για την υπερπίστεως και πατρίδος εθνεγερτήρια εξέγερση του 1821 που μας έδωσε όνομα και σημαία. Τη γαλανόλευκη. Το κοινό. Διαρριγμένη εδώ από κόκκινα, χρυσά, αίμα και αναστημένη δόξα μαζί. Μια σβεστομένη αυλή είχα στο νου μου, με λουλακιά πορτοπαράθυρα να ξασπρίζουν στον ήλιο και όλα γύρω ανθισμένα, χαρά Θεού. Έντεκα ξύλινα πολυκερισμένα μαδέρια από ορεινέ γέφυρε, τυλιγμένα με πανιά χρωματιστά, τριμμένα, φθαρμένα, ξεφτισμένα, να φαίνονται από κάτω οι ρόζοι, η κόμποι, τα νερά του ξύλου, οι πληγέ, ο χρόνο. Το πέρασμα πάνω του τη ζωή που μα δαπανά και όλα δαπάνη τιμένη δύο αιώνες μετά, 1821, η γιορτή. Αλλά τι γιορτάζουμε. Έχουμε εμεί γενέθλια ή τιμούμε άλλους. Και η ζωγραφική, τι νόημα έχει εδώ. Τι τιμή μπορεί άραγε να αποδώσει η ζωγραφική στο υφαντό της ιστορίας. Απ' την ανοιχτή πόρτα της σκοτεινής αίθουσας φαίνεται ένα ζευγάρι έργα με λινά πανιά και χτένια αργαλιού σαν να υφαίνουν άσπρο φω και μαύρο σκοτάδι. Φω και σκοτάδι υφαίνει η ιστορία. Φω και σκοτάδι και ζωή. Φω και σκιά η ζωγραφική. Η φάδε και στη μόνη, όλα μαζί συνθέτουν τα ενάντια και γίνεται το έργο. Ένα. Καλό κακό, ό,τι διαλέξουμε και ό,τι μα βγει. Δική μα η επιλογή. Και η ευθύνη. Και η στιγμή. Επέλεξα να παραστήσω την ιστορία ως προσωπικό βίωμα. Τη μνήμη των διηγήσεων όπω τη έζησα με του ανθρώπου γύρω μου. Την αγωνία του, το θαυμασμό, τη θλίψη, τη δόξα και την πίκρα που μα έμεινε όλα αυτά τα χρόνια κατά κάθε, τη μέσα πατρίδα και μητρίδα, το συλλογικό βίωμα που διαμορφώνει το πρόσωπό μα. Η μάνα μου, προσφυγοπούλα από τον συνοικισμό, δούλεψε η φάντρα στο υφαντουργίου που έστεισε ο πατέρα μου μετά την εξορία. Εκεί σμίξαν και μα έφεραν στον κόσμο, εμένα και την αδερφή μου, που κράτησε το όνομα τη παθαμένη μάνα του. Τη γιαγιά Πίνας. Στον αργαλιό τη μου δείχνει πώ οι κλωστέ και τα νήματα γίνονται ύφασμα. με τα πολύχρωμα κουβάρια που απομείναν έπαιζαν μικρό στην πίσω αυλή, τίλυγα, ξετήλυγα, έδανα κόμπου, έλληνα. Μπροστά μα λοιπόν ο τείχο με τα υφαντά τη ιστορία. Αριστερά και δεξιά περάσματα. Στο σκοτάδι ένα μικρό ορθογόνιο αστράφτη μόνο του και στέλνει μια αναλαμπή στο πάτωμα. Ξύλο, χρυσοστυλβωμένο, αντανακλά το φως, εικόνισμα δίχως άγιο, θαμπός καθρέφτης. Απέναντί του άλλο ξύλο, στο ίδιο μέγεθος, μικρό, παμένο μαύρη σκόνη αυτό, με ελάχιστο φθαρμένο περιθώριο γύρω άβαφο, όπως φωτίζεται μαυρίζει σκοτεινότερη η σκιά του και μένει μέσα του ένα θάμπος ζωφερό σαν κάρβουνο, σαν στάχτη. Φως και σκοτάδι ορίζουμε την είσοδο να μπούμε. Μονάχο του στο μεγάλο μήκος του τείχου, άλλο ένα μικρό σκεφτό ξύλο. Παλιό αυτό. Από φευγάτη εικόνα. Μια νύχτα δεν είχα ύπνο. Κατέβηκε στο εργαστήριο, πήρε αυτό το παλιό ξύλο. Λεπτό, ελαφρύ, φθαρμένο. Τόσο δά. Σαράντα χρόνια το είχα. Ούτε θυμάμαι από πού. Κάτι άλλο έψαχνα πρόσπατα με στο σιρτάρι που ήταν και αυτό χωμένο. Το έβγαλα φαίνεται έξω και το δάκι στον μπάγκου πάνω αφημένο. Άσπρη προετοιμασία λερωμένη, σπασμένη από τον καιρό και τρύπια. Φέγγιζε που και που από κάτω ύφασμα λινό πάνω ξημένο λίγο χρήσωμα θα μπω. Άγραφο, κενό, ωραία, παλιωμένο. Ακούμπησε το δάχτυλο στα μισοξεραμένα χρώματα που είχαν μείνει μέρε άπραγα στην παλέτα και βάλθηκα να μου με μαύρο και σκουριά τον πληγωμένο κάμπο. Δεν πέρασε ώρα και είδα φω με στη μαυρίλα του. Δώρο μου δόθηκε νυχτιάτικα, σαν θαύμα. Γινωμένη με το άγγιγμα μονάχα του χεριού η σκιά του ανθρώπου. Απόμενε να τα κοιτώ προσβολωμένο, το μαυρισμένο δάχτυλο, τη χαρισμένη εικόνα. Ό,τι ήταν να γίνει έγινε. Κι αυτό ήταν. Παλήμψη στη σκιά. και απέναντί της κόκκινο, κατά κόκκινο. Μια χαρακιά λοξή, ίδια παλιά πληγή που χαίνει ακόμα αίμα. Όλα τα ματώνει. Είχα φέρει από το βουνό μια φτενή βαλανιδένια τάβλα σπασμένη με τη φλούδα. Παλιά αλλά γερή και δυνατή ακόμα. Ξεδιάλεξα ότι έβγαινε στο μέγεθο τη εικόνα με τη σκιά και έσκαψα με το σκαρπέλο άλλα τρία. Το ένα με τη χαρακιά να γίνει κόκκινο αίμα και τα άλλα δυο μαύρο σκοτάδι και μαλαματένιο φω. Τα είπα εγκόλπιο μνημείο των αφανών. Την καταφθήμενη σκιά και απέναντί τη το αίμα, το σκοτάδι και το φω. Γιατί με αίμα ελευθερώθηκε ο τόπο. Και είναι πληρωμένο με πολύ σκοτάδι αυτό το φως. Πίσω από τον τοίχο, κρεμασμένε πέντε απόπειρε να εικονίσω τον ίσκιο του Σολομού πάνω και άλλε του Καραϊσκά και από κάτω. Ονειραβόμουν στην αρχή ένα πορτρέτο αγγελικό του Σολομού και ένα δαιμονισμένο σκοτεινό του Καραϊσκάκη. Κανένα δεν μου φάνηκε αρκετό να εικονίσει μονάχο του τη μορφή που είχα στο νου μου. Τα άφησαν τέλει όλα όσα έκανα μαζί. Πολλαπλασιασμένοι εκεί ψηλά σαν εικονίσματα. Πολέμαρχο και ποιητή σύμβολα αμφότερη λαμπρά τη έγνοια και του κόπου πολλών άλλων αφανών, πήραν επάνω του την ευθύνη ανάσταση του γένου. Την κάναν έργο και μείνανε σπορά και φωτεινά να μα ανοιγοκλίνουν που και που το μάτι σαν περάσματα ελευθερία του νου. Κατέλειπαν στην καταχνιά τη ιστορία φω ανεξέλεγκτο αντίσταση. Σπαράγματα πόθου και πόνα βάσταγου. Ελευθερία και γλώσσα. Κρατήματα ψυχής ορθής στη φοβερή κόψη της ζωής και του θανάτου ο στρατηγός και ο ποιητή, ο κατσαπλιάς και ο κόντες, ο γιος της καλογριάς και ο γιος της παραδουλεύτρας. Στο νου μου πάντα ο Αχιλέας και ο Όμηρος, τα άγραφα και το μεσολόγγι που ορίζουν τη γενέθρια πατρίδα μου, το αγρίνιο. σχιές ηρώων ο χώρος έξω από τη γιορτή, επιφανών και αφανών, τραγουδισμένων και τραγούδιστων, άγνωστων και γνωστών, στο νου μου μια παρένεση του κάλβου. Εδώ σίγα. Κοιμώνται τον να γίνουν τα λείψανα. Σίγα εδώ. Μην ταράξεις την ιεράν ανάπαυση των τεθνημένων. Μπροστά στη μελανιά σκιά του ποιητή. Λάμπει το χέρι του. Χάλκιον τάμα. Μπροστά στη σκιά του πλερχηγού. Ένα κεράκι φωτίζει ματωμένο το κορμί του. Άγγελοι, φρουροί, ο Σολομό και Καραϊσκάκη παραστέκουν. Φυλάν την πόρτα προ το φω, τον άρθηκα τη σκοτεινή διαδρομή για τη γιορτή. Μέσα, αόρατη σύναξη αφανών. Ένα μακρύ τραπέζι στρωμένο, λεκιασμένο, αντικεράσματα ποτά και φαγητά έχει αφημένα πάνω του μνημόσυνα αναθήματα, σημάδια του καιρού, ερημιά και στην κορφή ένα αρνάκι. Πάνω από τα τραπέζια τη γιορτή ψηλά, εξ ουρανού να κατεβαίνει η δόξα μονάχη, χαροκαμένη, μαυροφόρα. Την πήρα από μια παλιά φωτογραφία της γιαγιά Βιπίνας. Ήθελα να είναι πνεύμα ενσαρκωμένο η δόξα, να έχει υπάρξει ανάμεσά μας ζωντανή. Έβαλα ύφασμα χρυσοκέντητο αντί για χρυσοκάμπο στην εικόνα, σαν άφησε πίσω το καλό της φόρεμα, ξέπλε και αλαλιασμένη, με τα μάτια χαμηλά και ένα χαμόγελο χαμένο. Αυτό θυμόμουν από φωτογραφίες της. Ποτέ μου δεν τη γνώρισα, χρόνια πολλά πριν από μένα πεθαμένη Το σεβασμό μονάχα ένιωθα στα λόγια και στα μάτια όσων την ξέραν. Και σκοτεινή τη αγκαλιά ολοδάφνε, να τη σκορπάει στο κενό τη απουσία. Γύρω ερημιά, ταρνάκι μόνο του θα πει το αθώο παρόν, όρθιο, να μα κοιτάει κατάματα, απέναντί του ζωγραφισμένο ένα μαχαίρι κοιμήλιο, οικογενειακό κι αυτό. Ελευθερία ή θάνατος με γαλανό σταυρό η αρχή. Και ένα σκισμένο, βιασμένο με για το τέλος. Ανάμεσα λεκέδες και δαφνόφυλλα. Μπλεγμένα τα αληθινά με τα ζωγραφισμένα. Είχα στο νου μου μια γιορτή σαν εκείνες τις μεγάλες που θυμάμαι από παιδί, ανταμώματα που έρχονταν όλοι, γνωστοί και άγνωστοι, πολλοί, περισσότεροι από όσου μπορούσε να χωρέσει το σπίτι και η αυλή. Δεν φτάναν τα τραπέζια, οι καρέκλε, τα σερβίτσια. Έπρεπε να συμβάλλουν κι άλλοι. Καθένα έφερνε ό,τι του βρισκόταν. Η γειτονιά, η πόλη, η πατρίδα, ο κόσμο όλο έδινε. Συμμετείχε. Τέτοια γιορτή είχα στο νόμο μου φυλαγμένη. Φανταστική. Να ήταν όλοι εκεί. Φίλοι, δικοί και ξένοι. Όσοι μετήχανε και έδωσαν βιός, ψυχή, αίμα, ζωή, βοήθεια, ελπίδα, ένα χαμόγελο, ένα λόγο καλό, τον οβολό του. Περίσευμα, ιστέρημα δεν έχει σημασία. Κάτι. Και έφτασε τώρα εδώ μόνο μια ιδέα του δαφνοφόρα. Κοσμημένο το πένθος και επουσία. Ζωφόρος κρεμασμένη στους τοίχους του μουσείου. Μια αγκαλιά να μας χωράει όλους. Και αυτούς που πέθαναν για μια ελευθερία όρατη και όσους γλιτώσανε και όσους αδιαφορήσανε και όσους την πολεμήσανε και μας τους άκαπνους που από μήνα μορφανή πατρίδα δήθεν και θεούς και ήρωες και τέτοια. Ο λίγο φως και μακρινό σε μέγα σκότος κέρμο. Σαν τα μεθέωρα στεράκια που βλέπουμε να λάμπουν ψηλά όταν κοιτάμε το άπειρο στερέωμα τη νύχτα και φρένει η την ψυχή μας. Κι ας ξέρουμε πως κάποια από όλα αυτά τα φωτεινά καρφάκια του ουρανού που στέλνουν ένα ακόμα φως στο βλέμμα και στο νου μας έχουν σβήσει πριν από χιλιάδες χρόνια και δεν υπάρχουν πια.